Λοιπόν, Κωνσταντίνα, γιατί απεργείτε δικηγόροι, για πες μου, γιατί χθες ξεκινήσατε και τελειώνετε αύριο την απεργία σας. Δεν είναι. Η αποχή των δικηγόρων από τα καθήκοντά μας έχει ξεκινήσει από την Δευτέρα. Η τριήμερη λοιπόν αυτή η αποχή κορυφώνεται σήμερα με το πανδικηγορικό, όπως ανέφερε ο συνεργάτης της εκπομπής. Στο πιο αισιόδοξο σενάριο πάντα, Πόπη. Όπως πολύ σωστά λοιπόν ανέφερε ο συνεργάτης της εκπομπής Live View, υπάρχει πανδικηγορικό συλλαλητήριο στις 12 το μεσημέρι με σημείο εκείνο στο Δικηγορικό Σύλλογο και πορεία προς τη Βουλή. Και αυτό γίνεται για τον εξής λόγο. Εγώ θα σου πω ότι ο Δικηγορικός Σύλλογος της Αθήνας, σε δελτίο τύπου, το οποίο εξέδωσε πολύ πρόσφατα, λίγες μέρες πριν, έκανε λόγο για δίμευση των εισοδημάτων των δικηγόρων. Και δυστυχώς δεν μπορώ να επιβεβαιώσω το αντίθετο. Και γιατί το λέμε αυτό, θα μιλήσουμε με παραδείγματα και αριθμούς, να πούμε λίγα και απλά πράγματα. Και πολύ σύντομα. Λοιπόν, ένα παράδειγμα για τις ασφαλιστικές εισφορές είναι ότι ο δικηγόρος παρουσιάζει ετήσιο εισόδημα 11.000 ευρώ, θα πληρώσει 4.600 ευρώ εισφορές, ενώ θα πλήρωνε 4.000. Αμέσως το 600, που είναι σοβαρό ποσό για τους καιρούς μας, το χρεωνόμαστε εμείς. Στους νέους δικηγόρους, οι οποίοι δεν έχουν και πολύ μεγάλη φυσικά κίνηση. Ανήκουν βέβαια στη χαμηλότερη ασφαλιστική κλάση, αλλά και πάλι πλήττονται γιατί με 0 εισόδημα. Ναι, αλλά ξέρεις τι λένε, Κωνσταντίνα. Λένε ότι είναι οι δικηγόροι, οι γιατροί, οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι υδραυλικοί και όλοι αυτοί οι οποίοι δεν δηλώνουν όσα βγάζουν. Άρα λοιπόν πληρώνουμε εμείς τα σπασμένα για αυτούς και επιτέλους κάτι πρέπει να γίνει. Κοίταξε, δηλαδή σας βάζουν λίγο. Μας βάζουν λίγο στο στόχαστρο. Αυτό είναι θέμα φοροδιαφυγής, θέμα πολιτισμού και συνείδησης του κάθε ανθρώπου, του κάθε συναδέλφου, του κάθε επαγγελματία. Δεν είναι της στιγμής τώρα να το αναλύσουμε. Όμως, πέρα από τις καθαρές ασφαλιστικές εισφορές, θα σου δώσω ένα παράδειγμα και τα συμπεράσματα θα τα βγάλεις και εσύ και ο κόσμος που μας παρακολουθεί. Δικηγόρος μεσάς τάξης, ο οποίος παρουσιάζει και δηλώνει, ευχόμαστε και ελπίζουμε, όπως είπε, εισόδημα 20.000 ευρώ. Ξέρεις πόσα θα του μείνουν, καθαρά? Θα δώσει και κάτι από την τσέπη του. Ευτυχώς δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε αυτό το σημείο. Ίσως, όπως είπες νωρίτερα, στο επόμενο μνημόνιο. 3.000 ευρώ. Γιατί η εισφορά αλληλεγγύης, το τέλος επιτιδεύματος, η παρακράτηση, η προπληρωμή του φόρου και οι ασφαλιστικές εισφορές φτάνουν στα 17.000 ευρώ. Τελείωσε. Ήδη έχουμε τελειώσει με τον ΦΠΑ, την επιβολή που τον επιμεριστήκαμε εμείς, γιατί ταυτόχρονα μειώσαμε την τιμή των υπηρεσιών. Πόσα χρόνια θα κάνει για να κάνει απόσβεση σπουδών ο άνθρωπος αυτός? Αν έχει την επιτυχία να κάνει για κανένα μάστερ, ας πούμε. Φοβάμαι ότι δεν γίνεται. Και στο λέω επειδή κάνω το δεύτερο μάστερ μου τώρα. Απόσβεση σπουδών μπορεί να μην γίνει. Και η δική μου γενιά, ίσως και η επόμενη, μπορεί και να μην δούμε συντάξεις. Κωνσταντίνα, πολύ χάρηκα που τα είπαμε.